Καλησπέρα. Ερτόπεν, Άγγελος Αλιγιάννης, Unknown Sound. Και θα πάμε παρέα μέχρι και τις 11. Λοιπόν, μας ακούτε από το site ertopen.com. Φυσικά μπορείτε και από το Live24. Για επικοινωνία μαζί μας το κάνουν αριθμό 1, το γράμμα π και 1 και το μήνυμα στο 54045. Φυσικά μέσα από τις σελίδες Unknown Sound σε Facebook και Instagram. Και η εκπομπή αυτή εδώ παίζει και κάθε Σάββατο στις 11 στον Εμπλό 89,2. Για Θεσπλωτία, Κέρκυρα, Ιωάννινα ή εναλλακτικά emplo.fm.gr. Σε λιγάκι θα έχουμε καλεσμένους τους Bittersweet, Νικόλας Αλαβάνος, για το live του στην Παρασκευή, καινούριο δίσκο, θα πούμε λίγο για επικαιρότητα, σε λιγάκι όλα αυτά. Και τι να πούμε για επικαιρότητα, έτσι, να πρωτοπούμε μάλλον. Καθώς τα ρεκόρ σπάνε το ένα μετά το άλλο, υπερπρώτη και με διαφορά, έτσι. Διπλάσιος και τριπλάσιος μέσος όρος στους θανάτους στην Ευρώπη, εξαπλάσιος και επταπλάσιος στον κόσμο. Τα τελευταία στοιχεία που διαβάζουμε έχουν ξεπεράσει το 180, ο αριθμός που περιμένουν σε απλές κλίνες να βρούνε μεθ. Την ώρα που έρχονται στο φως καταγγελίες ότι 47 έτσι κλίνες μεθ είναι ρεζερβέ, είναι άδειες και παραμένουν για τους VIP. VIP καταλάβατε, έτσι, επιχειρηματίες, υπουργούς, παπάδες. Εντάξει, δεν μιλάω για δικαιοσύνη και για εισαγγελέα. Μάλλον και αυτοί εκεί ρεζερβέ θα είναι. Θα έχουν έτσι και αυτοί σε περίπτωση που χρειαστούν μεθ έτοιμες. Φυσικά έτσι άμα δεν σπρώχνουν ναρκωτικά ή δεν κάνουν σεξ με ανήλικα. Και την ώρα λοιπόν που το Al Jazeera, η Washington Post γράφουν και την ελευθερία του τύπου ότι δεν υπάρχει στην Ελλάδα, έχουμε και τον Πρωθυπουργό λοιπόν που απορώ γιατί βγαίνει στα ξανά μέσα. Με κανονικούς δημοσιογράφους δεν μπορεί να σταθεί ούτε 2 λεπτά. Το είδαμε στο ITV, στη συνέντευξη New York Times και το είδαμε και προχθές στο CNN. Το ένα χαστούκι μετά το άλλο. Ας μείνει εδώ πέρα, στα δικά μας, μέσα τα πετσωμένα. Είδαμε και τα ΜΑΤ λοιπόν να φυλάνε το δέντρο, το χριστουγεννιάτικο.
Αν υπήρχε έτσι τόσο ζήλος, δεν θα είχαν καεί και στην Εύβοια 1,5 εκατομμύριο στρέμματα, έτσι. Δεν θα είχε καεί όλη η Βόρεια Εύβοια. Λοιπόν, θυμίζω airtopen.com, το site του σταθμού. Μας ακούτε από εκεί και από Live24, live24.gr, μπαίνετε και επιλέγετε airtopen. Πάμε να ακούσουμε Numbers. Και συνέχεια έτσι να γυρίσουν παρέα με τον Νικόλα. Από τους Bittersweet πάμε.
Just spacing all my happiness on social media bliss. Like me with numbers. I'm so intoxicated. Make me have some more of this. And please, don't make me a hit. I'm posting tales of all the Λοιπόν, και γυρίσαμε παρέα με τον Νικόλα. Καλησπέρα. Γεια σου Άγγελε. Τι κάνεις, πώς είσαι? Είμαι μια χαρά, μάχημος και έτοιμος για το live μας της Παρασκευής. Αυτό. Καταρχάς έχετε να παίξετε 1,5 χρόνο, έτσι? Κοντεύουμε 2 βλάκα στην πλάκα. Ναι, όντως. Ναι, πάνε για 2 χρόνια, όντως. 6 Μαρτίου του 20 είχαμε παίξει στο Six Dogs, ήταν η τελευταία μας εμφάνιση. Α, ήταν λίγο πριν το πρώτο lockdown, έτσι? Μπράβο, ακριβώς, που δεν ξέραμε ακόμα τι γίνεται και 16 μέρες μετά κλείσαν όλα. Ναι, και έχουμε πάει έτσι, όπως μας πήγε. Ναι, άστο, ναι. Για πάμε λίγο, πριν πάμε στα μουσικά και αυτά. Εσύ πώς πέρασες αυτή την περίοδο? Σας επηρέασε καθόλου σαν συγκρότημα ψυχολογικά, σε πήρε από κάτω, πώς ένιωσες? Ναι, σαφέστατα, με πήρε από κάτω. Δεν μπορώ να υποκριθώ ότι ήταν μια ευκαιρία δημιουργίας ή ανασυγκρότησης που έχω ακούσει. Σίγουρα αναγκαστήκαμε όλοι να βρούμε άλλους τρόπους, ας πούμε, να αντιμετωπίσουμε όλη αυτή την μαυρίλα που μας βρήκε, αλλά όχι, δεν θα σου υποκριθώ ότι πέρασα καλά. Και φυσικά και το συγκρότημα το επηρέασε πάρα πολύ. Εκεί που ήμασταν στο στούντιο και ολοκληρώναμε το τρίτο άλμπουμ, πήγαμε πάρα πολύ πίσω. Ναι. Πώς βλέπεις τη διαχείριση από την κυβέρνηση, ειδικά στον πολιτισμό? Τους έκανε λίγο στην άκρη, έτσι, τους άφησε ξεχασμένους. Κοίταξε, ποτέ, να σου πω Άγγελε, δεν έμπαινα πολύ σε πολιτικές συζητήσεις. Όχι ότι συμφωνώ μετά τις κυβερνήσεις της συγκεκριμένης, αλλά γενικώς και με τη μουσική μου και με τη στάση μου επιλέγω να είμαι λίγο απολυτικ. Δεν υπήρξε στήριξη στους καλλιτέχνες, αλλά δεν υπάρχει γενικά στήριξη στους καλλιτέχνες. Ξέχωρα από την κρίση του COVID. Γενικά εσύ το λες? Ναι. Καμία στήριξη ουσιαστική, θα έλεγα. Και η ελληνική κοινωνία γενικά δεν έχει μάθει, έτσι ξέρεις, να ζει με πολλή μουσική στις τάξεις της. Δηλαδή έχουμε πολύ συγκεκριμένα πράγματα που ακούμε, πολύ συγκεκριμένους καλλιτέχνες που προωθούνται. Εντάξει, είναι γνωστά πράγματα, δεν θέλω να κρινιάξω τώρα, σε καμία περίπτωση. Οπότε τώρα λοιπόν σιγά σιγά ολοκληρώνεται το τρίτο άλμπουμ. Ναι, ελπίζουμε τώρα. Φαίνεται λίγο, ξέρεις, πώς στην άκρη του τούνελ ότι τουλάχιστον θα είμαστε έξω. Οπότε θέλω να πιστεύω ότι εκεί κατά το Μάρτι του 2021 θα βγει το τρίτο άλμπουμ. Θα κυκλοφορήσει επισήμως. Ωραία, για πες μας λίγο πιο πολλά για το συγκρότημα, να γνωρίσουμε καταρχάς ποιοι είστε. Έτσι, για πάμε λίγο. Λοιπόν, το συγκρότημα ιδρύθηκε το 2007 στην Αθήνα. Ωραία. Έχουμε ήδη δισκογραφία προφανώς. Έχουμε ένα άλμπουμ με την EMI το 12, το Dancing in the Zoo, που πήγε και πάρα πολύ καλά. Ωραία. Και τα singles μας παίξανε και στο ραδιόφωνο και στο MTV Greece και γενικά κάναμε και πολλές συναυλίες. Μετά υπήρξε και δεύτερο άλμπουμ το 19, το The Age of New Delirium, από την Icarus Records. Και Άγγελε, γενικά παλεύουμε. Δηλαδή είμαστε μια μπάντα που φυσικά αλλάζει μέλη. Δεν γίνεται να μείνεις με την διασύνθεση 14 χρόνια που υπάρχουμε εμείς, προφανές. Ναι. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να κυκλοφορήσουμε το τρίτο μας άλμπουμ που θα ονομάζεται September. Για πες μου λίγο τώρα, έτσι, για μια αγγλόφωνη μπάντα, πόσο δύσκολο είναι να κάνει καριέρα εδώ στην Ελλάδα? Πάρα πολύ δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο. Έχεις απόλυτο δίκιο στο πώς το προσέγγισες.
και στο τι υπονόησες είναι σχεδόν ακατόρθωτο. Δηλαδή, εναπόκειται μετά στο μεράκι και στο πάθος των μουσικών να συνεχίσουν. Είναι πολύ δύσκολη η πορεία μιας αγγλόφωνης μπάντας στην Ελλάδα. Πάρα πολύ. Ελληνικό κοινό υπάρχει? Υπάρχει, ναι, υπάρχει. Υπάρχει και εντάξει, δεν θα συνεχίζαμε. Καταλαβαίνεις ότι δεν θα συνεχίζαμε αν δεν υπήρχε μια έστω μήνυμη ανταπόκριση. Φυσικά. Και υπάρχουν και άνθρωποι που στηρίζουν πολύ τις ελληνικές μπάντες και τις αγαπάνε πολύ. Σε όλα τα πόστα, από διαφορετικούς παραγωγούς μέχρι ακροατές απλούς. Ωραία, καλό αυτό, καλό αυτό. Ναι. Ισχύει. Για πάμε να μου πεις λίγο τα μέλη, τώρα ποιοι είναι στην σωστά. μπάντα. Λοιπόν, κοίταξε, στην παρούσα φάση είμαι εγώ ο Νικόλος Αλαβάνος που γράφω στίχους, μουσική και έχω ιδρύσει το συγκρότημα, στην κιθάρα και στη φωνή. Είναι ο Αντώνης ο Γκούφας στις κιθάρες που είναι από το 2010 μαζί μας, το πιο παλιό μέλος. Ο Χρήστος ο Ζελίδης στα τύμπανα, ο Μάνος ο Αναγνωστάκης στον μπάσο και η Χριστίνα Παπανδρέου στα πλήκτρα. Πενταμελές σχήμα είμαστε. Πολύ ωραία. Και Παρασκευή λοιπόν είμαστε στο Lazy. Παρασκευή με την Πανοκρουσίες και μεγάλη χαρά παρουσιάζουμε τη νέα μας δουλειά και πολλές διασκευές και όλα μας τα παλιά σουξέ μετά από 2 σχεδόν χρόνια, ναι, στις 10:30 στο Lazy Club στη Λεωφόρο Πεντέλης. Ωραία. Θα χαρούμε πάρα πολύ να σας έχουμε μαζί μας, να γιορτάσουμε αυτό το γεγονός. Για πάμε τώρα έτσι, μιας και είμαστε έτσι σε mood με τα live και αυτά, πάμε να θυμηθείς έτσι καμιά ιστορία να μας πεις από live έτσι που θυμάσαι πολύ έντονα. Ωραία ερώτηση. Λοιπόν, κοίτα, υπάρχουν 2-3 live που δεν τα ξεχνάς. Το πρώτο live που δεν ξεχνάω είναι το Eject του 2013 που είχαμε ανοίξει στην πλατεία Νερού, είχαμε ανοίξει για τους Pet Shop Boys. Και όλη η εμπειρία ήταν φανταστική, δεν υπάρχει αδρεναλίνη. Και ας παίξαμε και ένα τέταρτο, κάτω από καυτό ήλιο υδρώναμε, δεν μπορούσαμε να παίξουμε από τον υδρότα. Μας βγάλανε 13-14 λεπτά, αλλά ήταν φανταστικό έτσι ως ανάμνηση, γιατί παίξαμε με πολύ μεγάλα groups, γνωριστήκαμε με πολύ μεγάλους καλλιτέχνες. Εγώ γνώρισα και τον Peter Hook από τους Joy Divisions που το είχα και άχτη και μιλήσαμε και ήταν ωραίος τυπάς. Στον Άρδα το 2014 ανοίξαμε για τους Λοκομόντο, επίσης φοβερή εμπειρία και είχε πλάκα γιατί εκεί στην Ορεστία δεν είναι άγρια τα πράγματα, οπότε πετάγανε πολλά πράγματα στη σκηνή. Και ευτυχώς εμείς την γλιτώσαμε, αλλά είχε πλάκα γιατί ήρθε ένας τύπος, εγώ δεν έχω καθόλου μαλλί να πούμε εδώ πέρα, είμαι μιας κόμης πολύ συγκεκριμένης, με απουσία τρίχας, οπότε έρχεται ένας τύπος και μου λέει πού κουρεύεσαι φίλε. Και εκεί λέω, με είχαν προειδοποιήσει για τον Άρδα, δεν μιλάς, δεν λαλάς, παίζεις, δεν πιάνεις κουβέντα γιατί μπορεί να πέσει και ξύλο, ας πούμε. Και δεν του γέλασα, απλά κάποια στιγμή πετάνε ένα καπέλο. Και μαζί καπίτα σαν κορώνα ένα πράγμα και λέει και το φόρεσα. Φυσικά έκανα την πλακίτσα μου. Ωραία. Λέω να γνωρίσω τον κομμωτή μου, ευτυχώς το πήραν στην πλάκα φίλε και συνέχισε η συναυλία ανέμακτα. Μετά οι Γκατζοντήλιο είχαν δύσκολο έργο τα παιδιά, έπεσε βροχή από αντικείμενα και ήμουν πολύ χαρούμενος που ήμουν backstage. Και όχι μπροστά. Ναι, και διάφορες άλλες ιστορίες. Όταν κάναμε την παρουσίαση του πρώτου μας άλμπουμ, πετάξανε ένα αντρικό εσώροπο. Οκ. Όχι γυναικείο. Το τονίσουμε αυτό. Το οποίο το έβαλα στο κεφάλι μου πάλι. Επειδή το κεφάλι μου είναι άδειο, προσφέρεται για. Ξέρεις. Ναι. Η τοποθέτηση προϊόντων και αντικειμένων. Δεν μπαίνει εύκολα. Αυτά θυμάμαι έτσι εύκαιρα. Ως εμπειρίες. Ωραία. Για πάμε λίγο να μου πεις. Οι δίσκοι που έχετε βγάλει και ο καινούριος, έτσι, υπάρχουν και θα υπάρχει αντίστοιχα σε CD, σε βινίλιο ή θα είναι μονοψηφιακοί? Τώρα ξέρεις, ρωτώντας και εσύ ότι είναι ένα πολύ δύσκολο θέμα για τους μουσικούς αυτό. Το ξέρω, γι' αυτό ρωτάω. Όλο και πιο πίσω τα πράγματα ήταν πιο εύκολα. Δηλαδή, τι θέλω να πω, το 2012 κυκλοφορήσαμε CD με την Ίνος EMI. Το 2019 με την Ίκαρος βινίλιο. Αλλά, Άγγελε, δεν πουλάνε. Δεν πουλάει, γιατί είναι φυσιολογικό. Ο κόσμος δεν έχει τώρα διάθεση να αγοράσει φυσικό προϊόν, δεν έχει λεφτά. Επίσης γίνεται πάρτι με το διαδίκτυο και όλες τις πλατφόρμες της κοινωνικής δικτύωσης. Οπότε είναι ένα τεράστιο θέμα για τους μουσικούς στο τι κάνω, ας πούμε. Ενώ νομίζω σε αντίθεση με το εξωτερικό που έχουν άλλη παιδεία, δηλαδή εκεί βοηθάνε και αγοράζουν τα κομμάτια και ψηφιακά. Υπάρχει μια σχετική, ναι, σωστό αυτό που λες. Αλλά δεν μπορείς και εσύ ως καλλιτέχνης, καταλαβαίνεις πολύ δύσκολη θέση μας σε αυτή την κοινωνία. Μετά από τέτοιες κρίσεις οικονομική και υγείας, πώς μπορείς εσύ τώρα, ξέρεις, να πλασάρεις κάτι το οποίο θα το πουλάς με αντίτιμο? Είναι δύσκολο.
Είναι πολύ δύσκολο. Άρα ο καλλιτέχνης καταφέρει στην έκδοση μερικών κομματιών σε CD, τα οποία φιλοδοξεί να τα πουλήσει στα live του. Live δεν υπάρχουν τώρα, έτσι. Κάποια βινίλια πάλι να τα πουλήσει, γιατί το βινίλιο είναι ένα ποτέ, το αγοράζει ο άλλος, ο προκατήστος, ως κάτι το οποίο μπορεί να το έχει ως τέχνη στο σπίτι του. Έτσι. Αλλά πάλι μιλάμε για λίγους και μερακλείδες. Οπότε καταφεύγουμε και εμείς πρωτίστως στα social media. Ενώ νομίζω και οι πιο πολλές μπάντες το έχουν δει με το merch δηλαδή τώρα. Πιο πολλοί βγάζουν μπλουζάκια, ξέρω εγώ και τέτοια, παρά CD. Η αλήθεια είναι ότι τα μπλουζάκια που βγάλαμε πήγαν πάρα πολύ καλά. Οπότε ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Δηλαδή, αν από κάτι βγάλαμε λεφτά σε αυτή την μπάντα, είναι μόνο τα μπλουζάκια. Τόσα χρόνια μπαίνω μέσα εγώ προσωπικά. Με τα μπλουζάκια ναι, κάτι έγινε. Έχεις δίκιο σε αυτό. Αλλά το φυσικό προϊόν, το βινίλιο και το CD δεν πολύ πουλάνε. Τα κάνεις για να τα στείλεις σε ραδιόφωνα, να τα δώσεις σε κάποια συναυλία. Άρα κυρίως, Άγγελε, θα πάμε στο διαδίκτυο κι εμείς αρχικά. Άρα λοιπόν θα πάει σε ψηφιακή μορφή ο καινούριος δίσκος. Ήδη οι δύο singles μας, το Numbers που έπαιξες και το An Easy One, υπάρχουν σε όλα τα social, δηλαδή στο YouTube και στο Spotify, στο Bandcamp. Αν πατήσεις The Bittersweet GR, όλα κολλημένα χωρίς τελείες, θα στα βγάλει. Υπάρχουν δηλαδή δύο singles ήδη και κάποια στιγμή θα βγει όλο το album. Ναι, ναι. Θα υπάρχει σίγουρα στο Bandcamp, θα μπορείς να το κατεβάσεις, ίσως στο iTunes, και σκέφτομαι αν θα τα ανεβάσουμε και στο YouTube. Θα δούμε. Ωραία. Οπότε, από ό,τι καταλαβαίνω, για να ζήσει κάποιος μουσικός εδώ στην Ελλάδα από μουσική, ακατόρθωτο, έτσι. Ναι, αποκλειστικά από κάποιες νόρμες συγκεκριμένες από πολύ πιτσιρικάς, ότι η ζωή μου είναι το να παίζω, άρα κάνω κάποιους συμβιβασμούς απαραίτητος. Ναι, αναγκαστικά, αν το έχεις ως ένα ακριβό χόμπι, θα πρέπει να κάνεις ένα άλλο επάγγελμα, οπωσδήποτε. Γιατί εμείς, να ξέρεις, στους The Bittersweet έχουμε ένα πολύ συγκεκριμένο μουσικό γράμμα. Δηλαδή εξυπηρετούμε υπάρχει μια ιδέα πίσω από το στήσιμο της μουσικής μας. Θέλουμε να παίξουμε κάτι συγκεκριμένο. Άρα αυτό ναι, δεν αποδίδει εύκολα αυτή την εποχή στην Ελλάδα. Πρέπει να κάνεις και άλλη δουλειά, σίγουρα. Το συγκρότημα, εσύ σε ποιο είδος έτσι το κατατάσσεις, αν μπορείς να το κατατάξεις ένα είδος μουσικής? Δεν μ' αρέσουν οι ταμπέλες καθόλου. Αναγκάζομαι να σου πω ότι είναι μεταξύ της indie και της ψυχεδελικής rock. Κάπου εκεί είμαστε, με μια στάση στην prog rock. Δηλαδή θα σου πω μερικές αγαπημένες μου μπάντες, πολύ αγαπημένες μου μπάντες. Ναι, είναι οι Beatles και οι Floyd αρχικά, οι Pink Floyd, μετά είναι ο David Bowie. Αλλά σίγουρα και πιο μοντέρνα πράγματα, από Smith, Cure, Radiohead, οι Stones φυσικά. Ακούω πάρα πολλά πράγματα, άρα δεν μπορώ να στο κεντράρω. Ναι, κατάλαβα. Ο στόχος μας είναι να παράγουμε πολύ ωραία ποιοτική pop rock. Στα live έτσι ποιο τραγούδι ή δικό σου ή και διασκευή ακόμα σου αρέσει να λες? Σίγουρα μια διασκευή από Pink Floyd 100%, που θα έχουμε τώρα το Lucifer Sam, που είναι από τον πρώτο τους δίσκο. Σίγουρα κάτι από Floyd 100%, δεν είχε λείψει ποτέ από τα live μας. Και ποιο μου αρέσει, το Jumping Jack Flash μου αρέσει, παρόλο που είναι ρετρό και παροχημένο και πολύ κλασικό, κλασικούρα θα έλεγα, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι, ξεδίνομαι αυτό το κομμάτι. το παίζουμε και αρκετά δυναμικά. Γενικώς παίζουμε πολύ δυνατά στα live μας, παρόλο που μπορείς να πεις ότι η μπάντα έχει και pop στοιχεία στο στούντιο, τα live μας είναι πολύ δυναμικά. Άρα είναι λίγο διαφορετικά τα live από ό,τι ακούμε στις εκτελέσεις, έτσι, στα κομμάτια. Κοίταξε, αν προσέξεις, το Numbers έχει hard rock στοιχεία, αλλά ναι, στα live είναι πολύ πιο rock οι προσεγγίσεις, ναι, και οι εκτελέσεις. Άρα λοιπόν την Παρασκευή θα έχουμε και καινούργια τραγούδια και οι δύο δίσκοι, αλλά και διασκευές, έτσι. Ναι, θα παίξουμε κοντά στη 1 ώρα και 40 λεπτά. Θα παίξουμε 5-6 διασκευές, παλιά κομμάτια και τα 4 singles. Τα δύο δεν έχουν κυκλοφορήσει ακόμα. Ναι, θα γίνει χαμούλης, ελπίζω. Οπότε τώρα λοιπόν έχουν κυκλοφορήσει τα δύο και το υπόλοιπο άλμπουμ θα βγει κατευθείαν το Μάρτιο ή θα βγάλετε και άλλα κομμάτια μέχρι το Μάρτιο? Θα βγει άλλο ένα single τώρα ο Σονούπο. Μπορεί και να όχι, δεν προλάβει, ψέματα, είναι πια από το Δεκέμβρη. Γενάρη του 2021 θα βγει το τρίτο single και μετά ευελπιστώ ότι ναι, θα έχουμε την έκδοση όλου του άλμπου κατά Μάρτιο πλευρά. Τέλεια. Ναι, εντάξει, είμαστε σε καλό φεγγάρι αυτή τη στιγμή και δημιουργικά και αποδοτικά, κάνουμε και πρόβες, πολύ σημαντικό για μια μπάντα να πάρει
Ας Οπότε όλα ελπίσουμε, καλά. ξέρεις, να πάνε και όλα καλά και να μην έχουμε πάλι πισωγυρίσματα εννοώ για την κατάσταση, ξέρεις. Ναι, ρε εσύ, Άγγελε, έχουμε τρόμο με αυτό. Ναι, και εγώ είμαι μέχρι να είμαι. Ξέρεις, δηλαδή και εγώ έχω αυτή την ανησυχία που έχουμε όλοι μας. Αυτό που ξέρεις, που δεν ξέρεις τι να σχεδιάσεις και τι να προγραμματίσεις. Ναι. Σου αφήνει μία εναλλακτική, μόνο μία επιλογή να make the most of it, που λένε. Δηλαδή να κάνεις τα πάντα τώρα, που πεις και είσαι έξω, γιατί μετά δεν ξέρεις πραγματικά τι μας περιμένει. Για πάμε να μου πεις, θέλω να μου πεις ιστορία πίσω από τραγούδι. Ναι. Ξέρεις Θα πώς... σου πω την ιστορία. Έλα, Ναι, όχι, έλα. κοίταξε. Θα πάμε στα καινούρια, γιατί δεν ενδιαφέρει τον κόσμο να μιλήσουν για παρελθοντικά κομμάτια. Υπάρχουν κομμάτια φυσικά για σχέσεις, υπάρχουν κομμάτια για την πολιτική κατάσταση, αλλά αυτά ανακάγονται στο παρελθόν. Τώρα το Numbers, Μμ. που κυκλοφόρησε στο Μάρτιο και πήγε και πάρα πολύ καλά, να ευχαριστήσουμε τον κόσμο, γιατί έχει φτάσει σχεδόν τα 30.000 views, που για μας είναι εξαιρετικό νούμερο. Το Numbers ήταν καθαρά μια δικιά μου έτσι απόγνωση και αυτοκριτική για το πόσο, ας πούμε, εξαρτημένος ένιωθα πια και αρρωστάκι ότι είχα γίνει από τα νούμερά μας και τα νούμερά μου στα social media, και ουσιαστικά έχει μια αυτοκριτική αυτό το κομμάτι. Πώς έχει φτάσει όλη η κοινωνία πλέον να βασίζεται αποκλειστικά σε νούμερα. Δηλαδή πόσα likes έκανα, πώς πήγε αυτό το κομμάτι στο YouTube, σε βαθμό... Δηλαδή μου είχε γίνει αρρώστια εμένα και κάποια στιγμή, ας πούμε, με συνέφερε η γυναίκα μου. Ναι. Οπότε ουσιαστικά αυτό είναι αυτοκριτικό, αυτοσαρκαστικό, αλλά και ταυτόχρονα ένα επίκαιρο ζήτημα πάντα. Αυτό ισχύει που λες, ναι, δηλαδή ξέρεις, βλέπεις, ανεβάζεις κάτι, ξέρω εγώ, και κοιτάει ο κόσμος τα like, ξέρω εγώ, αυτό που λες, ή τραγούδια, οι καλλιτέχνες και μπαίνουν και βλέπουν τα views, ξέρω εγώ, και αντίστοιχα, και όλα πλέον είναι αυτό, ότι μετρούνται σε αριθμούς, έτσι. Πολύ ξενερωτικό αυτό, πολύ ξενερά. Δηλαδή σκέψου ότι κάποιοι συγκεκριμένοι σταθμοί κιόλας, έχω ακούσει ότι σε προσλαμβάνουν με γνώμονα τα likes που έχεις, ας πούμε, στο Instagram. Δηλαδή έτσι μετριέται πλέον το ταλέντο μας. Εσύ τώρα λες τους λεγόμενους influencers. Μα είναι φοβερό, ρε φίλε. Είναι φοβερό. Δηλαδή μετριέσαι πλέον με τα like σου, έτσι. Όχι με το... Δεν θα κάτσει ο άλλος να ακούσει αν αυτό που παράγεις είναι ωραίο, είναι καλλιτεχνικό. Απλά να έχεις τον κατάλληλο αριθμό νούμερων, ας πούμε. Είναι απίστευτο. Πρέπει να είναι όλα νούμερα. Νομίζω... Τώρα, το Uneasy One, Ναι. το τελευταίο μας single, ήταν, επειδή ακριβώς μου κάνανε πλάκα ότι γράφω πολύ περίπλοκα, Μμ. με πολλά ακόρντα και έτσι περίπλοκη αρμονία, ουσιαστικά εδώ πάλι αυτός ο σαρκασμός υπάρχει. Πάρτε ένα εύκολο κομμάτι που μου άρεσε και εμένα, βέβαια, έτσι. Έχω κάνει και εγώ μια στροφή συνθετικά και γράφω και το γουστάρω, γράφω πιο εύκολα, πιο άμεσα κομμάτια. Οπότε ουσιαστικά είναι αυτοβιογραφικό και αυτό, ουσιαστικά ένα κομμάτι εύκολο που μπορεί κάποιος να το σφυρίξει, να το τραγουδήσει. This is an easy one, το έγραψα για σας, αλλά ταυτόχρονα μου αρέσει και εμένα, έτσι. Άλλες φορές μου έχει τύχει να σκέφτομαι καθαρά πολιτικά. Ξέρεις, η έμπνευση είναι ένα πολύ μυστήριο πράγμα. Να σου πω, πρώτα γράφεις στίχους ή μουσική, πώς λειτουργείς? Τα τελευταία χρόνια πρώτα μουσική, γιατί είναι πολύ πιο εύκολο να συνθέσεις πάνω σε μουσική. Δηλαδή μπορείς να τοποθετήσεις το στίχο πολύ πιο εύστοχα και ο ρυθμός του στίχου να είναι πολύ πιο αποτελεσματικός. Ενώ αν γράψεις κάτι που μπορεί να είναι φανταστικό νοηματικά, μετά είναι πολύ δύσκολο να το κάνεις αυτό ρυθμική μουσική. Είναι πολύ πιο δύσκολο. Αν μου έχει τύχει, Άγγελε, και να περπατάω και να σκέφτομαι ένα κομμάτι και μετά να γυρνάω μέσα στο σπίτι και να το γράφω. Να βάζω μουσική από πάνω. Είσαι και εσύ από αυτούς που έχουν ξεχάσει έτσι κομμάτια ή στίχους αντίστοιχα? Ναι, με τρέλανες τώρα. Ακριβώς. Και είναι φίλε μαρτύριο αυτό, είναι ό,τι χειρότερο. Μου έχει τύχει να έχω βγάλει μια κομματάρα, ας πούμε, και να μην την έχω γράψει, ούτε να την έχω σφυρίξει. Λέω εντάξει, το έχω, και την άλλη μέρα, Άγγελο, έχω ξυπνήσει και πήγει όλο. Και με βρίζω φυσικά, έτσι. Το ξέρω, γιατί μου το έχουν πει αρκετοί μουσικοί, ότι έχουν ξεχάσει, έτσι, ξέρεις. Δεν το έχουν γράψει εκείνη τη στιγμή, είτε στίχο είτε μουσική, είτε ακόρντο και τέτοια, και έχει φύγει μετά, πάει, έχει πετάξει. Ναι, είναι τραγικό, αυτό είναι φιάλτης. Υπάρχει κομμάτι στο δεύτερο άλμπουμ, το The Age of New Delirium, που λέγεται You Know Better, το οποίο είναι όλο εκ νέου, το έχω αναστήσει ουσιαστικά. Δηλαδή ξέχασα όλη την πρώτη ιδέα και αυτό που ακούτε, ας πούμε, στο βινίλιο είναι η δεύτερη μου ιδέα. Που είμαι σίγουρος ότι η πρώτη ιδέα ήταν απείρως καλύτερη, αλλά έφυγε. Bye bye που λένε. Έτσι ακριβώς. Μου έχει τύχει πολλές φορές. Γι' αυτό τώρα, και το λέω σαν συμβουλή σε όλους τους φίλους μουσικούς, ό,τι ιδέα έχεις, όπου και να είσαι, ακόμα και να δουλεύεις, τουλάχιστον σφύριξε το στο κινητό σου.
Ή ναι, γράψει το αντίστοιχα το στίχο, κάτι για να μην Κάτι, ναι, για να μην σου φύγει ακριβώς. Ακριβώς. Αν μπορούσε να αλλάξει κάτι έτσι στη σκηνή, στη μουσική, θα... Στη μουσική σκηνή της Ελλάδας. Ναι, έτσι όπως είμαστε εδώ. Θα άλλαζες κάτι? Ναι, θα ήθελα να είμαστε λιγότερο hipsterοι. Δηλαδή στο δικό μου τον κλάδο που θεωρητικό στην πάντα μας κινείται θεωρητικό στην indie rock, στην alternative, αν και εγώ διαφωνώ, παρόλα αυτά πρέπει να αποδεχτώ ότι εκεί μας ταμπελάρουνε. Θα ήθελα να ανοίξω λίγο περισσότερο τα αυτιά και να μην κοιτάμε τόσο πολύ το στυλ. Εμένα αυτό με εκνευρίζει, φίλε. Δηλαδή, εντάξει, είμαι και πια και μεγάλο παιδί, έτσι, είμαι πάνω από τα 45. Και με εκνευρίζει το στυλιζάρισμα γενικά. Θα ήθελα να... Αυτό βέβαια δεν είναι μορφή προς τον κόσμο, είναι μορφή περισσότερο προς τα μαγαζιά, προς τον κόσμο που κινεί τα νήματα, κατάλαβες. Ο κόσμος, ο ακροατής έχει πολύ καλό αισθητήριο ευτυχώς ακόμη. Αλλά δυστυχώς κλείνουνε πόρτες. Δηλαδή δεν ακούει ο άλλος ουσιαστικά τη μουσική παραγής, βλέπει το όλο στυλάκι. Αυτό θα το άλλαζα. Όλο. Όπως και τα μαγαζιά δεν λειτουργούν λίγο με τι κόσμο έχεις και όχι τόσο με το αν είσαι καλός μουσικός. Ναι, αν και σε αυτό δεν έχω παράπονο. Έχουμε παίξει αρκετά εμείς και γενικά σε γενικές γραμμές έχουμε έναν κόσμο που μας ακολουθεί. Δεν πιστεύω ότι η Beatles είναι η μπάντα που κάνει τα μεγαλύτερα νούμερα σε κόσμο, αλλά γενικά έχουμε ένα ακροατήριο. Οπότε δεν έχω τεράστιο παράπονο από αυτή την άποψη. Αυτό που μας συμβαίνει είναι ότι κάποια συγκεκριμένα μαγαζιά ποτέ δεν μας έχουν κάνει πρόταση να παίξουμε και ποτέ δεν θα μας κάνουν κιόλας. Δηλαδή πάει αλλού το πράγμα. Πρέπει να είναι λίγο πιο hit η μπάντα για να παίξει σε κάποια. Δεν θέλω τώρα αξίζει, δεν θέλω να έχω σαν ανοιχτή αντιπαράθεση ούτε να αναφέρω ονόματα. Αλλά εντάξει, όποιοι είναι στη δικιά μας την πιάτσα γνωρίζουν γιατί μιλάω. Αντιθέτως, αντιστοίχως υπάρχουν και μαγαζιά που πραγματικά να είναι οι άνθρωποι καλά, στηρίζουν απίστευτα τις ελληνικές ροκ μπάντες για χρόνια. Εσύ και τώρα... σε κόστος. Ναι, επίσης θέλω να σε ρωτήσω εσύ, γιατί εσύ μου είπες ότι εσάς τα ραδιόφωνα σας παίξαν έτσι απλά, εγώ επειδή ξέρεις... Πάρα πολύ. Αυτό, πάρα πολλή μουσική όμως έχουν αυτό παράπονο, ότι τα ραδιόφωνα δεν παίζουν, ξέρεις, συγκροτήματα έτσι... Είτε ελληνικά αγγλόφωνα, είτε και ελληνόφωνα, γενικά τα ραδιόφωνα τα έχουν λίγο ξεχασμένα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κάποιοι πολύ συγκεκριμένοι σταθμοί δεν μας παίζουν με τίποτα. Οι οποίοι ήδη οι σταθμοί 6, 7, 9 χρόνια πριν μας παίζαν πολύ εύκολα. Αυτό κάτι σημαίνει. Ότι έχουν κλείσει πολύ. Έχουν σφίξει τα πράγματα και συμφωνώ με τα παιδιά που από μια έννοια γκρινιάζουν γιατί πραγματικά είναι πολύ δύσκολο. Η ΕΡΤ στηρίζει πάντα. Έτσι, παιδιά, δηλαδή στηρίζεται πάντα, ανέκαθεν η ΕΡΤ στήριζε. Και η ΕΡΤ της επαρχίας, η ΕΡΤ της Αθήνας, κάποιοι web σταθμοί στηρίζουν με φανατισμό. Υπάρχουν κάποια άλλα πιο mainstream ραδιόφωνα που έχουν κλείσει πάρα πολύ το στιλιστικό τους. Σε ένα βαθμό απίστευτο. Δηλαδή πρέπει να παίζει ένα πολύ συγκεκριμένο ιδίωμα ή βαρύ metal ή stoner ή κάτι πολύ hipster όπως σου έλεγα. Οτιδήποτε άλλο δεν βλέπεις ότι αποκλείεται, αλλά νιώθεις ότι πρέπει να κάνεις τρομακτική προσπάθεια, ρε παιδί μου. Και ξέρεις, δεν αξίζει να προσπαθείς τόσο πολύ. Γιατί ξέρεις πολύ καλά ότι αν κάτι να γίνει, θα γίνει. Και κάποιοι τα παρατάνε στο τέλος, έτσι. Ακριβώς. Φίλε, τα ξέρεις όλα. Δηλαδή, έχω συγκινηθεί γιατί έχει πιάσει ακριβώς από τη ρίζα του το πρόβλημα. Είναι σαν να μιλάει ένας άνθρωπος που ζει μαζί μου την κατάσταση. Ακριβώς έτσι. Και μην νομίζεις, είναι πολύ δύσκολο. Άπειρες φορές να το παρατήσω. Αν δεν υπήρχε ο κόσμος, και αυτό που βασίζομαι πάρα πολύ και ευγνωμονώ τον κόσμο, γιατί ο κόσμος είχε ένα λάνθαστο αισθητήριο. Καταλαβαίνει ότι μοχθείς, καταλαβαίνει ότι αγωνίζεσαι και σε ανταμείβει αργά ή γρήγορα. Θα τα είχα βροντίξει κι εγώ, Άγγελε. Το έχεις σκεφτεί κι εσύ. Πάρα πολλές φορές. Το 16 έφτασα ένα βήμα ήμουν από το να τα αφήσω. Είχαν κάποιες συγκυρίες και είμαι ακόμα εδώ. Και εμείς και εγώ και η Beatles. Ωραία. Και τελικά δεν το μετανιώνω, φίλε, γιατί η μουσική είναι πάθος. Έτσι. Πάμε λίγο να μου πεις πού σας βρίσκουνε, social, όποιος θέλει, CD, παλιά αν υπάρχει, πες τα πάντα. Ωραία. Λοιπόν, έχω την αίσθηση ότι στα δισκάδικα της Αθήνας, αν το ζητήσεις στο The Age of New Delirium, θα στο παραγγείλουν, είναι από την Icarus Records. Και η ίδια Icarus έχει ένα απόθεμα, επειδή τα δισκάδικα παραγγέλνουν από τις εταιρείες. Άρα σε φυσικό προϊόν το δεύτερό μας άλμπουμ μπορεί να το βρει κάποιος. Επίσης, αν έρθει στα live μας, πουλάμε. Έχουμε merch.
στα live μας. Δεν ξέρω αν η EMI έχει ακόμα στο stock της το Dancing in the Zoo, θα αμφέβαλα, γιατί είναι παλιό πλέον το CD, είναι του 12 και νομίζω τα καταστρέφουν. Άρα εκεί είναι το φυσικό προϊόν. Τώρα από εκεί και πέρα είμαστε παντού στο διαδίκτυο. Και κυρίως στο YouTube, αν πατήσεις, αν πληκτρολογήσεις The Bittersweet GR, όπως σου είπα, χωρίς τελείες, το GR από τον Greece, έτσι. Ναι, ναι. Και θα σου βγάλει όλα κολλημένα χωρίς καμία τελεία. The Bittersweet GR σου βγάζει όλα μας τα κομμάτια που έχουν ανέβει στο YouTube. Είναι πάρα πολλά, είναι σίγουρα 20. Και είναι όλο μας το δεύτερο άλμπουμ επίσης στο YouTube. Και διασκευές. Όχι, διασκευές δεν Διασκευές ανεβάζω. δεν έχετε. Έχω ανεβάσει κάποια live. Από live, ναι, αυτό. Ναι, υπάρχουν live. Και του Άρτα η εμφάνιση υπάρχει. Και από το Eject έχω ανεβάσει την εμφάνιση και πιο παλιές εμφάνισεις. Και στο Spotify. Πάλι The Bittersweet GR. Γενικά σε όλα τα social, τα βασικά είμαστε. Υπάρχουν. Ωραία, πάμε λοιπόν να θυμίσουμε και το live της Παρασκευής, να μας πεις έτσι. Ακριβώς. Έχω μια καλή έτσι αίσθηση για το live της Παρασκευής, υπάρχει αρκετό κόσμο. Εννοείται ότι λαμβάνονται όλα τα μέτρα, προφανώς, τα ενδεδειγμένα κατά του COVID. Εννοείται ότι δυστυχώς μπαίνουν μόνο εμβολιασμένοι και πρέπει να έχουν τα παιδιά που θα έρθουν επιστοποιητικό, τα λοιπά και τα γνωστά ή να έχουν νοσήσει τα γνωστά θέματα. Έχω την αίσθηση ότι θα πάει πολύ καλά αυτό το live. Είναι στο Lazy Club, Λεωφόρος Πεντέλης 1, 10:30 αυτή την Παρασκευή, 10 Δεκέμβρη. Μετά από 1,5 χρόνο, έτσι. Σχεδόν 2. Σχεδόν 2 πλέον, ναι. Ναι, γιατί είναι Μάρτιος παρά 3 μήνες, ναι. Είναι απίστευτο, ναι. Είναι όπως καταλαβαίνεις, ό,τι χειρότερο από απουσία. Και μας έχει λείψει και εμάς πάρα πολύ, οπότε δεν βλέπουμε την ώρα. Τέτοια ώρα σε 2 μέρες θα παίζουμε, φίλε. Αυτό μόνο λέω. Και πρέπει να το πιστέψω κι εγώ. Για πάμε, έχεις άλλα άμεσα σχέδια, έχετε άλλα σαν μπάντα εκτός από το τρίτο άλμπουμ? Κοίταξε, αν όλα πάνε καλά, γιατί όπως είπες και εσύ πριν πολύ έτσι εύστοχα, δεν ξέρεις πόσο ακόμα θα είσαι έξω ελεύθερος. Εννοείται ότι θα κάνουμε πολλά ακόμα live. Δηλαδή, λέω έτσι, ανακοινώνω υπό μία έννοια ότι θα παίξουμε σίγουρα και στο Tiki Bar κάποια στιγμή. Έχω μιλήσει με τον Δημήτρη, έχουμε πει να υπάρξει ένα live εκεί. Και υπάρχουν πολλά άλλα μαγαζιά που έχω στο μυαλό μου να εμφανιστούν σύντομα. Αλλά αν δώσει και η κατάσταση εξωτερική. Και Σίγουρα θέλω να παίξουμε και σε μεγάλα φεστιβάλ του καλοκαιριού. Επίσης υπάρχουν καλές ενδείξεις. Και από εκεί ότι θα παίξουμε σε κάποια φεστιβάλ, αλλά δεν μπορώ να ανακοινώσω κάτι όταν δεν υπάρχουν. Καλά, αυτό είναι ένα αγκάθι ακόμα με το φεστιβάλ και με τον τόσο πολύ κόσμο για το καλοκαίρι, κατά πόσο θα είναι ευνοϊκά. Καλά, ακόμα μιλάμε για μια κατάσταση η οποία είναι εντελώς ευμετάβλητη. Έτσι, μιλάμε τώρα υπό ΚΣ, αν όλα πάνε καλά. Έτσι ακριβώς. Ναι, το άλμπουμ θέλουμε πάρα πολύ να πει. Όπως καταλαβαίνεις, όταν έχεις ένα ολόκληρο άλμπουμ στα χέρια σου, είναι μια τεράστια ιστορία. Οπότε ελπίζω το Μάρτι να βγει και το άλμπουμ και να τα ξαναπούμε, ας πούμε, με ένα ολόκληρο άλμπουμ με πολλά κομμάτια. Θα πάει από δισκογραφική και αυτό θα βγει, μου είπες, το τρίτο? Εντάξει, εννοείται ότι θέλω να βγει από δισκογραφική, έτσι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει μουσικός και δει παλαιότερος που δεν θέλει να βγει κάτω από μια στέγη του άλμπουμ του, αλλά δεν θα χρονοτριβήσω. Δηλαδή, αν δεν υπάρχει ανταπόκριση, γιατί είναι και εύκολο, ναι, θα το βγάλω, θα κάνουμε και self-release αν χρειαστεί. Το πάτε και ανεξάρτητα, ναι. Ναι, προφανώς. Το θέμα είναι να βγει το άλμπουμ. Κοίταξε, και ψυχολογικά θέλω μέχρι το Μάη το πολύ να έχει βγει. Βοηθάνε. Μιλάμε πια για συνθέσεις, για να... και sorry που σε διακόπτω. Ναι, πες. Συνθέσεις που είναι ακόμα και του 2012, καταλαβαίνεις, είναι παλιά τα κομμάτια. Έχουν ήδη κάνει ένα κύκλο. Πιστεύεις βοηθάνε τις δισκογραφικές? Γιατί παλιά, κοιτάξτε, σου κόβαν το CD, ξέρεις, ήταν περιορισμένα ξέρεις, η διαδρομή για στούντιο και για τέτοια τα παλιά χρόνια. Τώρα γενικά σε αυτή την εποχή της τεχνολογίας, πιστεύεις βοηθάνε τις δισκογραφικές πλέον? Υπάρχουν κάποιες δισκογραφικές πιο μικρές που βοηθάνε, ναι. Αλλά είναι πολύ μικρές. Οι μεγάλες όχι, δεν βοηθάνε. Πρέπει να είσαι πολύ μεγάλο όνομα ή να είσαι τρομερά εμπορικός για να κάτσουν να ασχοληθούν. Ακόμα και με μεγαλομεσαία ονόματα δεν ασχολούνται, πόσο μάλλον με μικρομεσαία, έτσι. Υπάρχουν όμως μικρές εταιρείες, υπάρχουν. Υπάρχει τελευταία μια στροφή στο βινίλιο και στην Ελλάδα, πολύ περιορισμένη αλλά φανατική. Και σε αυτό το πλαίσιο έχουν βγει κάποιες εταιρείες που βοηθάνε τα παιδιά αρκετά. Αλλά και εκεί, ρε παιδάκι μου, βλέπεις ότι περιορίζονται, θέλουν να παίζεις ένα είδος.
Δηλαδή υπάρχουν φανατικές εταιρείες για, ξέρω εγώ τι να σου πω τώρα, για psychedelic revival νεοψυχεδελιστές ή για acid rock, ας πούμε, ή για, πώς λέγεται, stoner. Αυτό με ενοχλεί εμένα, και λέει, επειδή με ρώτησες και πριν. Αυτός ο περιορισμός, ότι πρέπει οπωσδήποτε να μπεις κάτω από μια ταμπέλα. Άρα στην πραγματικότητα, επειδή οι πίτες σου δεν παίζουν μπάλα σε μια ταμπέλα, πιστεύω ότι θα δυσκολευτούμε γι' αυτό το λόγο. Κατάλαβα. Εμένα μου αρέσει αυτό που κάνανε οι Beatles παλιά, που αλλάζαν ένα άλμπουμ όλο τους το μουσικό φάσμα. Ή οι καλλιτέχνες όπως ο Bowie, που επίσης ένα άλμπουμ άλλαζε τη μουσική του προσέγγιση. Δεν μπορώ να περιορίζω τη μουσική σε ένα πολύ συγκεκριμένο στυλ. Βαριέμαι. Υπάρχουν όμως, παιδιά, υπάρχουν τέτοιες αγγελίες. Τώρα, αυτή τη στιγμή, και δεν αναφέρομαι σε μια-δυο πάρα πολύ χίπστερες εταιρείες που πάλι για να μπεις πρέπει να φτύσεις αίμα, και έχω προσπαθήσει με μεγάλη αποτυχία στο παρελθόν. Δηλαδή έχουμε πάει πολύ απλά στα ραδιόφωνα, τηλεοράσεις και media, και έχουμε πάει πιο μέτρια στο θέμα των εταιριών. Σε εταιριών και αυτά. Πάντως εγώ... Είναι πολύ κλειστό το κύκλωμα. Πολύ κλειστό. Ναι. Απείρως. Πάντως εγώ είμαι υπέρ. Και μετά να πω ένα τελευταίο. Έλα. Σπρώχνουν συγκεκριμένες εταιρείες και πολύ συγκεκριμένα τις μπάντες τους, και δυσκολεύεσαι να μπεις και σε αυτόν τον κύκλο να παίξεις live. Γιατί υπάρχουν συγκεκριμένες εταιρείες που... Τώρα λες και για φεστιβάλ, για line-up και τέτοια, έτσι. Ακριβώς. Είναι εύκολο για όποιον γνωρίζει εταιρείες ελληνικές να καταλάβει για ποιον χτυπάει η καμπάνα. Είναι μια συγκεκριμένη εταιρεία που παίζει μπάλα μόνη της πολλά χρόνια. Εντάξει, καλή εταιρεία, δεν λέω, προσπαθεί, βοηθάει, αλλά είναι απίστευτα κλειστή στιλιστικά, απίστευτα. Ναι. Πάντως εγώ είμαι υπέρ, για να γυρίσω αυτό που έλεγα, ότι είναι καλό να πειραματίζεσαι και γενικά και να ψάχνεσαι, και δεν είναι ανάγκη όλα τα κομμάτια αυτό που λες να είναι σε ένα είδος μουσικής, έτσι. Οπότε εγώ είμαι υπέρ σε αυτό που κάνετε σαν μπάντα δηλαδή. Χαίρομαι ρε εσύ, χαίρομαι, γιατί ξέρεις, πολλοί κόσμος δεν το καταλαβαίνει και σου λέει, μα γιατί ρε παιδί μου, δύο πράγματα με βασανίζουν όλα αυτά τα χρόνια, δύο πράγματα μου λένε συνέχεια. Γιατί δεν γυρνάς το στίχο σου σε ελληνικό και γιατί δεν παίζεις ένα στυλ. Και τους λέω ρε παιδιά, γιατί δεν θέλω. Δεν θέλω, αν ήταν να ζήσω δηλαδή, να βιοποριστώ από τη μουσική, εντάξει, θα το σκεφτόμουν. Ναι. Γιατί από τη μουσική βιοπορίζομαι, αλλά ως καθηγητής μουσικής, έτσι. Πάντα στη μουσική είμαι, αλλά αν είχα τρελό πρόβλημα θα αναγκαζόμουν προφανώς να βάλω νερό στην πράσινη μου. Από τη στιγμή που δεν έχω αυτό το πρόβλημα, προσπαθώ να ικανοποιήσω το καλλιτεχνικό μου όραμα, που δεν είναι το στιλιζάρισμα. Είναι το να παίζω και να παράγω καλή μουσική. Να με ικανοποιεί και εμένα τον ίδιο, και φυσικά να βλέπω ότι αρέσει και στο κοινό που το έχω δει αυτά τα χρόνια. Έτσι. Για ελληνικό στίχο δεν σκέφτηκες ποτέ, έτσι? Ποτέ. Γιατί, τώρα για να μην γίνομαι και δογματικός και σπαστικός, ας πούμε, δεν έχω κανένα θέμα με τον ελληνικό στίχο. Μάλιστα να σου πω ότι λατρεύω τις τρύπες, το Σιδηρόπουλο, έχω ακούσει πολύ ελληνικό ροκ και ως πιτσιρικάς, έχω παίξει και με μπάντες ελληνικό ροκ. Τυχαίνει στη φωνή μου και στο στυλ το οποίο τραγουδάω και με τα ακούσματα τα οποία έχω μεγαλώσει να ταιριάζει περισσότερο αγγλικό στίχος. Δηλαδή και στο σπίτι μου και μετέπειτα ως μουσικός, όταν ξεκίνησα, έκανα την καριέρα μου, την έστησα, περισσότερο με αγγλόφωνα κομμάτια λειτουργήσα και μου βγαίνει και πολύ πιο εύκολα ο αγγλικός στίχος. Έχω γεννηθεί και στο Λονδίνο, ίσως παίζει και αυτό ένα ρόλο, έμεινα λίγο καιρό εκεί, εντάξει, αλλά θέλω να σου πω, εκεί εκφράζομαι καλύτερα τελικά. Ναι, κατάλαβα τι λες. Ωραία, λοιπόν, να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ, Άγγελε μου, να είσαι καλά. Ήταν πάρα πολύ περιεκτική η συνέντευξη και πολύ ενδιαφέρουσα. Θα πάμε να ακούσουμε και το An Easy One τώρα. Ωραία. Και είπαμε... Πολλούς χαιρετισμούς σε όλους τους ακροατές. Θα χαρούμε να σας δούμε στο Lazy και καλή συνέχεια και σε εσένα, Άγγελε. Έτσι, πάμε. Έγινε. You can understand me better now. This is an easy one for you to add the words to. Makes me feel relieved with life somehow.